Καλημέρα. Καλημέρα. Πόνες είναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο νέος ενοικιαστής. Ναι. Με το απέναντι διαμέρισματος. Σιγά τι κάνει, φορές να μπαίνεις σπίτι φορτωμένος. Όπως βλέπεις, συνέχεια μεταφέρω πράγματα. Ακόμα δεν έχω τελειώσει. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο νέος ενοικιαστής. Για να το φως βρίσκει. Κάνε το. Καλημέρα. Καλημέρα. Ήρθα πιο νωρίς. Εδώ δεν μπροστά, κάτσε, αφού χτυπάς το κουδούνι. Εδώ πιο μπροστά, αφού χτυπάς το κουδούνι, πώς είναι. Καλημέρα. Σοβαρά το σαβάρι. Δεν μπορώ να το πω τώρα. Γιατί γελάω, δεν με έχει θέσει. Πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο νέος ενοικιαστής. Ναι. Είμαι το απέναντι διαμέρισματος. Πάρε πίσω. Sorry. Είμαι το απέναντι διαμέρισματος. Σε κάτι κάνα, δύο φορές να μπαίνεις σπίτι φορτωμένος. Όπως βλέπεις, ακόμα δεν έχω τελειώσει. Συνέχεια μεταφέρω πράγματα. Πέρασε μέσα. Πάμε. Με συγκοινωνία όμως, όχι με το δικό σου, δεν θα βρεις να παρκάρεις. Γιατί τόσο πυκνοδακημένη περιοχή είναι εκεί. Όχι, απλά είναι ψυχοσάββατο και θα γίνεις κόσμο εκεί. Α, δεν σου είπα, εκεί κοντά έχει ένα νεκροταφείο. Δεν πιστεύω να σε πειράζει. Τι να με πειράζει. Οι ζωντανοί με τους ζωντανούς και οι πεθαμένοι με τους πεθαμένους. Άλλη μόνο. Πόσο πάω. Όλα αυτά όμως πρέπει να γίνουν μέχρι το Σάββατο. Πριν την Κυριακή της Πεντηκοστής. Δηλαδή μεθαύριο. Ναι, έπειτα υποχρεούνται να κλειστούν ξανά στο κάτω κόσμο. Έτσι λέει η λαϊκή παράδοση. Μαλακή. Έκανες μαλακή. Πυκνοκατοικημένη περιοχή είναι εκεί. Όχι, απλά είναι ψυχοσάββατο και θα γίνει σε κόσμο εκεί. Α, δεν σου είπα, εκεί κοντά έχει ένα νεκροταφείο. Δεν πιστεύω να σε πειράζει. Μαλακή. Δηλαδή μεθαύριο. Ναι, έπειτα υποχρεούνται να κλειστούν ξανά στο κάτω κόσμο. Έτσι λέει η λαϊκή παράδοση. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω ένα φίλο που ασχολείται Με μαλακίες. Λέγε. να πας όμως να σε δει. Να πας Σάββατο, γιατί τις άλλες μέρες θα είναι εκτός Αθηνών. Ωραία. Με συγκοινωνία όμως, όχι με το δικό σου, δεν θα βρεις να παρκάρεις. Καλά τόσο πυκνοκατοικημένη. Όχι, απλά. Μια αγαπημένη φράση πρέπει να πεις. Αγγελική, έλα λίγο. Ναι. Μπορείς να μου φέρεις το φάκελο του Καλογερόπουλου. Πρέπει να το πούμε αύριο για την προθεσμία. Λοιπόν, ηρεμία. Πάμε. Αγγελική, έλα λίγο. Sorry. Δεν σε κοίταξα. Πάμε πίσω. Σωστά, από Δευτέρα τότε. Μα θες κάτι άλλο? Όχι. Μην κοιτάς να μας λέγανε. Ήτανε. Τι κοιτάς την κάμερα. Μην κοιτάς, δεν υπάρχει καλό. Δεν πειράζει.
Άρη. Άρη, είσαι καλά. Καλά. Δεν το ξέρεις το Θεό τον Άρη με τα παραμύθια του. Γιατί γελάει μας. Χάρη, το δείχτηκα. Το συγκίνησε. Το τελευταίο. Πάμε. Και σας λέω εγώ ότι αυτή Σιγά ρε, χαλάρωσε. Πάμε πάλι. Χάρη με το γέλιο Το σου. θες το Χάρη άλλο. Όχι, δεν θέλω να το Αμά, μετά. ρε. Πήγε. Ωραία. Θες να κάνεις για να ηρεμήσεις να μην γαμογελάς. Θα ακούσεις εδώ τα μάγουλα. Έτσι. Και εγώ έτσι κάνω μερικές φορές. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Γιου. Καθόλου παραμύθι. Εσύ γιατί γελάς. Πήγε και εσύ αδερφέ. Να φύγουν οι υπόλοιποι. Ναι.